Φίλοι και φίλε, Έλληνα ψηφοφόρε, θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Αν αύριο ή σήμερα κάποιος σου αναθέσει την διακυβέρνηση της χώρας, αν γίνεις πρωθυπουργός της χώρας ή δήμαρχος ή περιφερειάρχης ή ευρωβουλευτής, είσαι γνώστης των αναγκαίων πραγμάτων για την ορθή άσκηση της εξουσίας που θα διαθέτεις στα χέρια σου? Γνωρίζεις με ποιον τρόπο θα κυβερνήσεις την χώρα? Αν ναι, σε συγχαίρω, σου βγάζω το καπέλο. Αν όμως η απάντησή σου είναι όχι, τότε τίθεται το εξής ερώτημα. Ρε αθεόφοβε, με τι κριτήρια επιλέγεις αυτούς που μέσα από τις εκλογές ψηφίζεις για να κυβερνήσουν, υποτίθεται σωστά και ολοκληρωμένα την χώρα ή τον Δήμο ή την Περιφέρεια ή την Ευρωβουλή έστω? Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε.